Βάζεις χρόνο μπροστά. Είσαι έτοιμος? Ωραία. Εντάξει. Κάτσε λίγο. Γιάννη, πατάω σε 10. Μπροστά. Μπράβο, Αλέξη. Όλα ρυθμόσουνε, ρυθμόσουνε. Μπράβο ρε Αλέξη, ωραία έτσι. Ναι, ωραία. Έφαγες 2 λεπτάκια έτσι τώρα, πάμε, πολύ καλά είσαι. Μπράβο. Μπράβο ρε Σκύρη, μπράβο. Ήρεμα. Παιδιά είσαι. Μπράβο. Μπράβο, ήρεμα. Μπράβο. Μπράβο, πάμε, άλλα 5 στα 30 δευτερόλεπτα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πάμε, άλλα 2. Θέλουμε άλλο 1. Μπράβο Αλέξη. Μπράβο, πάμε. Σταθερά, εκεί σταθερά. Αυτός είναι ο ρυθμός. Μπράβο Αλέξη. Άλλο 1, πάμε. Πολύ ωραία. Μπράβο. Μπράβο. Πάμε. Μην διστάζεις καθόλου. Άλλα 2 τώρα, πάμε. Απλά κρατάς το ρυθμό τώρα, δεν σκέφτεσαι τίποτα άλλο. Μόνο το ρυθμό, άλλο 1. Μπράβο. Πάμε, πέσε κατευθείαν. Ωραία. Μπράβο Μπρους, πάμε. Πάμε Αλέξη. Πάμε. Μπράβο.
Πάμε, θέλουμε 2 τώρα. Πάμε. Ωραίο, ωραίο, είναι εκεί. Γρήγορα. Πάμε, 2 λεπτά είναι. 2 λεπτά μόνο είναι τώρα. Πάμε τώρα, δεν σκέφτεσαι τίποτα. Λίγο πιο γρήγορα πέστε να πάρεις. Πάμε, Τρία. Πάμε, πέσε κατευθείαν. Μπράβο. Πέσε κατευθείαν. Πάμε τώρα, 1,5 λεπτό δεν τίποτα, μη σκέφτεσαι. Πέσε, πέσε. Μπράβο ρε φίλιο. Μπράβο. Πάμε. Πάμε. Πάμε να το σπάσουμε τώρα. Μπράβο, πάμε. Το είναι. Πάμε. Πάμε, πάμε, πάμε. Πάμε, πέσε. Πέσε κατευθείαν. Πέσε. Πάμε. Μπράβο ρε Τέρας, μπράβο. Μπράβο, Μπρους. Το είναι. Άλλο ένα, άλλο ένα. Πάμε. Μπράβο, αγόρι μου. Πάμε τώρα, όσο πάει. Λεπτό είναι τώρα. 1 λεπτό είναι. 1. Πάμε, δυνατά. Το μένα πότε στο πάτο, το μένα. 2. Δυνατά. Πάμε. 3. Πάμε τώρα. Πάμε. 4. Πάμε, πάμε. Πάμε κι άλλο, 10 δεύτερα. 10 δεύτερα, πάμε.